Ο Κέπλερ λοιπόν υποστηρίζει ότι η ώρα συμβαίνει όταν ένα είδωλο όλου του ημισφαιρίου του κόσμου που βρίσκεται μπροστά στο μάτι εμφανίζεται στον άσπρο τοίχο χρωματισμένο με κόκκινο στην κύλη επιφάνεια του αμφιβληστροειδούς. Εννοεί, όταν λέει άσπρο τοίχο χρωματισμένο με κόκκινο, νομίζω εννοεί αυτή την εσωτερική πλευρά του αμφιβληστροειδούς. Πώς όμως δημιουργείται αυτό το είδωλο? Ο ίδιος είχε υπόψη του έναν τρόπο. Αυτή είναι μία που θα δούμε τώρα. Είναι μία εικόνα που θα βρείτε σε διάφορες μορφές. Αυτός είναι ο τρόπος, η εικόνα που συνήθως θα δούμε, να μας λέει πώς βλέπουμε, πώς πιστεύουμε σήμερα ότι βλέπουμε. Εδώ βλέπετε τον αμφιβληστροειδή. Εδώ βλέπετε κάποια πράγματα, θα μας απασχολήσουν στην επόμενη διάλεξη. Ή μπορεί ίσως να αισθάνεστε ήδη ότι καταλαβαίνετε τι εννοούν. Βλέπουμε εδώ ακτίνες να φεύγουν από διάφορα σημεία του αντικειμένου αυτού. Βλέπουμε κάτι να κάνουν αυτές οι ακτίνες. Εδώ πάλι βλέπουμε είναι μια περίεργη εικόνα, σαν ένα τριγωνάκι που συναντάει ένα τριγωνάκι με μια κορυφή. Θέλει σκέψη ποιο είναι το νόημα. Εδώ λοιπόν βλέπετε εικόνες από τα βιβλία τους. Εδώ είναι από το βιβλίο του Κέπλερ 2-3, στα 1611. Στα 1637 ο Καρτέσιος στο λόγο περί μεθόδου παρουσιάζει αυτήν την εικόνα που είδαμε και πριν. Σε έχω βάλει μια ερώτηση, βγάζετε κάποια άκρη για το πώς δημιουργείται το είδωλο? Ο Χουκ εδώ, το 1665, στο σημαντικό του έργο Μικρογράφια, μπορείτε να το δείτε το έργο σε αυτή τη διεύθυνση, δηλαδή να το ξεφυλίσετε, είναι φωτογραφημένο το έργο του. Βλέπει ένα νέο κόσμο μέσα από μεγεθυντικούς φακούς, βλέπει φάσματα, βλέπει ψήρες, βλέπει ψήλους, βλέπει μύγες, με έναν τελείως καινούριο τρόπο. Η οπτική του Νεύτωνα, γενικά βλέπετε πέφτουν πολλές γραμμούλες. Μια ερώτηση, δεν ξέρω πώς αισθάνεστε για τις γραμμές, πάντως έχουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο στην οπτική. Ας δούμε και απόψεις των συμφοιτητών σας. Εδώ είναι ζωγραφιές που έχουν δημιουργήσει οι συμφοιτητές σας, προσπαθώντας να καταλάβουν πώς βλέπουμε. Η εξήγηση της ώρας, λοιπόν, ήταν ένα ερώτημα. Σύμφωνα με τη φυσική βλέπουμε ένα αντικείμενο όταν το είδωλο του αντικειμένου που βλέπουμε έχει σχηματιστεί με ευκρίνεια στον αμφιβληστροειδή. Εξηγήστε πώς κινούνται οι ακτίνες που φεύγουν από τη φλόγα ενός σπίρτου για να δημιουργεί το είδωλο στο μάτι μας. Εδώ δεν κάναν τη φλόγα ενός σπίρτου, βγάλαν έναν άνθρωπο και βλέπετε αυτή είναι η εικόνα, ο τρόπος με τον οποίο σκέφτηκε η συμφοιτητρία, ο συμφοιτητής σας να αποδώσει την όραση. Έχει μια ορισμένη λογική. Βλέπετε ότι θεωρεί μάλλον ότι όλες οι πληροφορίες μαζεύονται σε ένα σημείο και από το σημείο αυτό πηγαίνουν ίσως στον εγκέφαλο. Δεν είναι παράλογοι οι τρόποι που σκεφτόμαστε καθώς προσπαθούμε να καταλάβουμε. Εδώ έχετε μια άλλη εικόνα. Από τον άνθρωπο και βλέπετε εδώ πέρα τι γίνεται. Παρεμπιπτόντως, εγώ έχω κάνει λάθος, δεν ήταν φλόγα σπίτι, έχουμε έναν άνθρωπο εδώ πέρα. Τώρα, τι ακριβώς μπορεί να εννοεί? Κάτι έχει στο νου του, κάτι έχει στο νου της αυτή η οποία, για αυτός που ζωγράφησαν αυτή τη ζωγραφιά. Το τι έχουν στο νου τους, είναι κάτι που απασχολεί ιδιαίτερα τη διδακτική των φυσικών επιστημών. Γιατί θέλουμε να στηριχτούμε πάνω σε αυτά τα οποία σκεφτόμαστε για να πάμε παραπέρα. Δεν μπορούμε να πάμε μαγικά και απλά μια νέα γνώση να έρθει και να καρφωθεί πάνω στο εγκέφαλό μας, να το πω με αυτόν τον τρόπο. Υπάρχει μια πορεία και η πορεία αυτή περνάει μέσα από τις κατανοήσεις μας. Αυτό είναι που προσπαθούσα να σας κάνω να καταλάβετε μιλώντας για σπουδές. Ας δούμε κάτι άλλο. Εδώ βλέπετε μια άλλη προσπάθεια να αποδοθεί αυτή ο σχηματισμός της εικόνας. Εδώ πάλι έχουμε κάτι που πλησιάζει περισσότερο ίσως τις εικόνες που είδατε προηγουμένως. Να συγκρίνετε, για παράδειγμα, αυτό που βλέπετε εδώ πέρα. Μοιάζει να φεύγουν ακτίνες από ένα σημείο και να συγκεντρώνονται. Αυτές φεύγουν από εδώ και συγκεντρώνονται εδώ.
αυτές φεύγουν από εδώ και συγκεντρώνονται εκεί. Μπορεί να μην είναι τόσο καλά ζωγραφισμένο, αλλά κάπως πάει να αποδώσει αυτό. Εδώ πάλι έχουμε μια άλλη προσέγγιση. Πάντως, βλέπετε, θέλει κόπο να φτάσει κανείς να καταλαβαίνει πώς μπορούμε να δούμε. Και μια ερώτηση αναστοχασμού, τι θεωρείτε αξιόλογο από το προηγούμενο κομμάτι της διάλεξης? Μέσα όλο αυτό το κομμάτι της διάλεξης, τι συγκρατείτε εσείς? Τι θέλετε, τι θα κρατήσετε? Ίσως έχει να κάνει και με το τι αισθάνεστε ότι αξίζει τον κόπο να καταλάβετε. Και ίσως να μοιραστείτε και με τους μαθητές σας.